Ήταν η εποχή με τα σκάτουλα του Πασόκ τότε, ξέρω εγώ. Και πότε δεν είναι, τέλος πάντων. Κοσκοτά. Ναι, κοσκοτά, κάτι. Βρίσκει αυτή. Βρίσκητα. Μη βρέξει. Λοιπόν. Είναι λοιπόν ο Περιπτεράς και κρεμάει τις εφημερίδες. Πρωί. Και στέκει ο κόσμος και διαβάζει τώρα. Σκάτουλα. Τι πρέπει ακριβώς στέκει ένας άνθρωπος ο οποίος κρατάει την τσάντα του, μια σκυλή τσάντα. Και κοιτάει λοιπόν και κουνάει το κεφάλι του σύμμαχος. Και του λέω, είδατε τι λέω κύριε. Με το τσίπ το πήρε έχουν καλέφει στο κάρι και δέκατε από γαλάζι της παντιού καρακαλαφιστέρα. Με κοιτάει και μου λέει, πες το ψέμα. Μια φορά είμαι στην Αθήνα στο αυτοκίνητο και είμαι σε μια στάση. Όχι σε μια στάση, στο φανάρι. Εδώ στέκει ένας άνθρωπος αριστερά μου, είναι πέρασε απέναντι. Λοιπόν, του λέω πολύ γρήγορα και αγχωτικά, του λέω, κύριε, με συγχωρείτε, από εδώ με το έτσι που το πήρε έχει καλεφθεί στο κάρι και τα απογαλάζει, παλιό κόρα καλεφθεί. Μου λέει, δεν καταλαβαίνω, του λέω, από εδώ του λέω, έχει καλεφθεί στο κάρι και τα απογαλάζει. Θα σου φαίνει το γαλάζι, μου λέει, από εδώ πήρε άπα. Ναι, είναι πολύ ωραία πράγματα, ξέρεις την κάμιση είναι. Και ο Αραστούρα καμιά φορά είναι ευγενικός και σου λέει, δεν κατάλαβα λέει το πρώτο, σκάπου κατάλαβα το δεύτερο. Δεύτερο από εγώ, λέει. Τι κάθες τώρα τσίτσι, τι μπορείς να πεις, τι βράει, κρυγόνεις. Με αυτόν εδώ, αυτός είναι από την Άξο. Και είμαστε 35 χρόνια μαζί, τέλος πάντων, εμείς αυτοί στην Άξο, στην Ακπύρωτο δηλαδή, έχουν ένα λάμδα που αν το γράψεις στο βίγκο, το γράψεις με την κοιμωλία στο πλάι. Όχι έτσι. Έτσι. Δηλαδή ένα γάρα. Ράδι ρουκούμι, πέ. Ράδι γάρα ρουκούμι, φιλόλογος. Πώς το ακούει το ρ. Μου λέει μια μέρα. Και εσύ στα βίντεο μου. Φυσικά, τα πώς το είπα. Στα νόγια το ίδιο λοιπόν. Και είμαστε στο αυτοκίνητο μέσα και μου λέει, αγόρασα ένα GPS. Εγώ άσχετος περί αυτών, παλιά χρόνια. Που του κουβεντιάζει και πάει στο σπίτι. Σώπα με το λέμε. Μου λέει, θα δεις πριν. Το ανοίγει. Και λέει, αναφέρατε πόλη. Και λέει αυτός, Αθήνα. Επαναλαμβάνει αυτό, Αθήνα. Αναφέρατε διεύθυνση. Και λέει, Φιρωράου, 26 Παγκράτη. Κοντοστέχει τα δω και του λέει, επαναλάβατε. Και του λέω, άστο εγώ. Και λέω, Φιρωράου, 26 Παγκράτη. Σοπαίνει. Και λέει σε λίγο, έχετε επιλέξει την ελληνική γλώσσα. Εδώ τώρα μένουμε στη Βελίκα, στο φίλο μου τον Γρηγόρη που κάθεται μπροστά. Μας φιλοξενεί ένας άνθρωπος που τιμάει γενικώς τον άνθρωπο για την περιοχή σας. Τέλος πάντων, καθόμαστε, άρχισε να βρέχει προχθές που ξανάταξε. Η θάλασσα είναι στο σπίτι του 20-30 μέτρα. Το βλέπουμε λοιπόν και μπαίνει στη βροχή, κοίταζε έτσι. Βροχή τώρα, γίνεται παπί που λέμε. Πάει στη θάλασσα, βγάζει το μπλουζάκι και κάνει μια βουτιά. Και ξεβγαίνει, το ξαναβάζει και έρχεται. Και σου λέω, μπορείς να πεις γιατί κάνει το μπλουζάκι. Μου λέει, από συνήθεια λέει. Ναι, μην το βρέξει. Θα σου πω μια ιστορία ακόμα, να θα γελάσετε καλά, αλλιώς δεν ξέρω, δεν ξέρω. Ήταν ένας με μια σκαυτική μηχανή. Και όπως σκάβει το χωράφι, το ξέρω, του σβήνει η μηχανή. Άσχετος όμως με μηχανικά, απελπίζεται, πιάνει το σκηνάκι, τραβάει, να βάλει μπροστά, δεν παίρνει το δοκιμάτι, δεν παίρνει καθόλου, με αυτός εκνευρίζεται, ξέρω εγώ, κουράζεται, αδειδρώνει και έρχεται βλαστημά. Κάθε φορά, βλαστημιά, ξέρω εγώ.
Ανεβαίνει από κάτω ο Παπαγιώρης, του λέει, ρε παιδί μου Μιχάλη, τι πλέστη μας. Λέει, μου είσαι μηχανή, πάτερ. Εσύ αλληλούια και ξέρεις, δεν ξέρεις από αυτά. Έτσι μηχανή, και πώς θα κάνουμε δουλειά σήμερα, να τη φτιάξω δεν μπορώ και πρέπει να πάω σε άλλο μπέλια. Τι σου λέει, τι μου λες τώρα. Πρέπει παιδί μου οι μηχανές για να φτιάχνουν και να χαλούν. Κάμε το σταυρό και πες, τι μία μου σταυρέ μου. Να τον, βοήθησε την να πάρει μπρος. Αυτός τώρα είναι σε πολύ δύσκολη θέση. Ιδρωμένος, εκνευρισμένος και λέει, τι μου λέει. Του λέει, τι θα πάρει. Θα πάρει μπρος. Του λέει, το πες. Λέει, όχι, πέτω. Κοιτάει τον παπά τώρα, τον επινήξει. Δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Κοιτάει λοξά τον Αγίου, έτσι με περιφρόνησε, ας πούμε. Και λέει, τι μία μου σταυρέ. Και βοήθησε τον να πάρει μπρος. Το τυλίγει και παίρνει. Και λέει ο παπάς, ας το διάλο. Αμέ. Τι βρήκα. Οπ, συγγνώμη. Μα να δεις πες. Είναι δύο μεθυσμένοι. Φίλοι. Και θα πάνε σε ένα γάμο. Αλλά από το μεθύσι δεν βρίσκουν τις γραβάτες, δεν βρίσκουν τα κουστούμια, ξέρω, μπλαστήμουν ένα στον άλλο. Ξυρίζει το ένας και τον κόβει το ξηράφι. Βλέπει το ένα, πετάει το ξηράφι, φωνάζει βλαστήμα. Τι τρέχει του λέω, τι τρέχει ρε του λέω, έπρεπε να ξυριστώ πριν πιο. Τι πριν πιο, ρε, πιο πριν. Έχω φίλους ψηφιάδες. Μη σκεφτείτε κάτι διαφορετικό ή σκεφτείτε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, και λέω μια φορά σε ένα ψυχιατρό, του λέω ρε φίλε, του λέω, Γιώργη, πες μου μεταξύ σας όταν κάθεστε, τι λέτε, ας πούμε, στο ψυχιατρίο μέσα πώς λειτουργείτε, ας πούμε. Θα σου πω, μου λέει. Μπαίνω το πρωί στο ψυχιατρίο, να πάω στο γραφείο μου. Και συναντώ τον άλλο και έρχεται και του λέω καλημέρα. Με κοιτάει και μου λέει, τι εννοείς. Ένας από αυτούς, ο Αντώνης, μου λέει στα Χανιά μια μέρα πάμε στο Ρέθυμνο που έχουμε μια πολύ ωραία φιλνάδα, πάτε δούμε. Λοιπόν, πάμε. Δεν θυμάται ούτε το όνομα, ούτε τη διεύθυνση. Του λέω πώς τη λένε, μου λέει θα θυμηθώ. Στρογγυλά γελάκια, μακριά μαλλιά, στριστό τσιγαράκι, έτσι μόνιμος, ούτε τον κόβει το μάτι σου, ψυχίατρος. Φτάναμε στο έθνο, ψάχνει εδώ λέει αυτή η γωνιά πρέπει να είναι. Άσχετο. Πάει στα κουδούνια, κάνει έτσι. Πάμε σε έξι. Αθλειότητα. Ζέστη το μεταξύ Αύγουστο και να έχω πήξει να πούμε. Δεν το κοιτάζω γιατί θα τον ευρύσω. Στεκόμαστε, κατεβήκαμε στα κάτω που κάτω από ένα δέντρο έτσι. Αυτό κοιτάζει από εδώ, εγώ από εκεί. Κατεβαίνει μια γυναίκα έτσι, μια κυρία με τη τσάτη, ξέρω εγώ. Και αυτή λέει, κυρία, με συγχωρείτε. Σταματάει, γιατί παρακαλώ. Από εδώ καλά πάμε. Και λέει, γυναίκα, πού πάτε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρετε. Όχι. Κοιτάει και εμένα και κάνω κι εγώ. Σκύβει επιστατικά και μας κάνει. Δεν πάτε καλά. Έχει πολλές στροφές, πάρα πολλές στροφές. Και λέει ένας επισκέπτης, μια οικογένεια, στον κατοικίο στο γύρο, του λέει: το χωριό είναι πολύ ωραίο, ευχαριστούμε παιδί μου, ευχαριστούμε. Έχει βρε παιδί μου πολλές στροφές όμως. Μην τις παίρνετε κι όλες. Λες.